Γεια σας. Είμαι ο Λιακόπουλος ο Δημοσθένης και βρίσκομαι στην κορυφή ενός ψηλού κτηρίου στο κέντρο της πόλης Θεσσαλονίκης. Το γνωστό παγκόσμιο πλέον πρόβλημα των λεγόμενων χημικών ουρών ή chemtrails δεν άφησε απ' έξω και την Ελλάδα και βέβαια δεν άφησε απ' έξω τη Θεσσαλονίκη. Η Θεσσαλονίκη ψεκάζεται συστηματικά μέρα παραμέρα. Ψεκάζεται από 2, 3 ή και 7 αεροπλάνα ταυτόχρονα. Αυτή τη στιγμή που μιλάμε, ήδη είναι πρωί, είναι περίπου 10 η ώρα και ήδη έχει ψεκαστεί η πόλη από πάνω και βεβαίως οι χημικές λεγόμενες ουρές έχουν απλώσει και η ομπρέλα ήδη καλύπτει την πόλη της Θεσσαλονίκης. Παρατηρούνται σαφώς πονοκέφαλοι, παρατηρούνται δύσπνοιες όπως όλο τον κόσμο και βεβαίως έχουμε και εμείς τα τοπικά μας προβλήματα εδώ, τα οποία βέβαια δεν είναι διαφορετικά από τα προβλήματα όλου του κόσμου. Ο πολύς ο κόσμος δεν γνωρίζει τι είναι τα chemtrails. Ο πολύς ο κόσμος, καθώς βαδίζει σκεπτικός πηγαίνοντας στη δουλειά του, δεν μπορεί καν να σηκώσει το κεφάλι και να δει ψηλά αυτό το οποίο εγώ βλέπω αυτή τη στιγμή σηκώνοντας τα μάτια. Βλέπω μια χημική ουρά η οποία έχει απλωθεί σε ένα πλάτος τουλάχιστον 2 χιλιόμετρων επάνω και βεβαίως δεν είναι μια ουράνια σπήλα όπως μας λένε και εξάλλου μπορούμε να δούμε και χημικές ουρές από μινάρια στο βάθος του ορίζοντα εκεί και δεν μιλάμε βέβαια ή στο βάθος. Αυτή τη στιγμή βλέπουμε ένα ψεκασμό στο βάθος. Αυτή τη στιγμή βλέπουμε ένα ψεκασμό. Αυτή τη στιγμή μιλάμε. Βλέπουμε ένα αεροπλάνο μέσα από τα σύννεφα να ψεκάζει. Και δεν είναι μια κανονική ουρά, δηλαδή ένα κανονικό πάγωμα καυσαερίων. Τα παγωμένα καυσαέρια μένουν στον αέρα για περίπου 25 με 30 δευτερόλεπτα. Εδώ βλέπουμε μια ουρά αεροπλάνου η οποία δεν χάνεται από τον ουρανό. Έχουν περάσει σαφώς πάνω από 30 δευτερόλεπτα και βλέπετε η ουρά διατηρείται πλήρως, διότι απλούστατα αυτό το οποίο βγαίνει είναι ένα χημικό κατάλοιπο ή χημικό ψεκάσιμο υλικό και όχι πάγωμα των καυσαερίων. Επίσης βλέπουμε άλλα chemtrails τα οποία ήδη έχουν διαλυθεί στον αέρα και βεβαίως βλέπουμε τον ψεκασμό αυτή τη στιγμή να λαμβάνει χώρα μπροστά στα μάτια μας, τυχαία καθώς μιλάμε από την ταράτσα ενός κτηρίου στο κέντρο της Θεσσαλονίκης. Ο μεγαλύτερος ψεκασμός στη Θεσσαλονίκη έλαβε χώρα πριν από μερικές μέρες. Αγαπητοί φίλοι, ήταν 7 του μηνός. Μιλάμε για 7 αεροπλάνα τα οποία ψέκαζαν συστηματικά. Βλέπετε πλάνα αυτή τη στιγμή που μιλάμε. Συστηματικά ψέκασαν χιαστή, ψέκασαν, επιτρέψτε μου την λαϊκή φράση, μπακαλαβωτά, ψέκασαν σε δίκτυο και η Θεσσαλονίκη από μια ηλιόλουστη πόλη έγινε μια πόλη συννεφιασμένη. Καθώς οι κάμερες της μη κυβερνητικής οργάνωσης Πολιτείας των Ελλήνων έπαιρναν αυτά τα πλάνα, ο κόσμος έβγαινε στον δρόμο και έλεγε «Καλά, τι είναι αυτοί, τι σημαδεύουν στον ουρανό». Και για πρώτη φορά είδα πολίτες να λένε «Τι είναι αυτά τα πράγματα στον ουρανό». Το τι είναι αυτά τα πράγματα στον ουρανό, αγαπητοί φίλοι, δεν είναι κάτι που απασχολεί μόνο εμάς. Απασχολεί το βιβλίο το οποίο έχω βγάλει, Βιομηχανία Υποταγής Συνειδήσεων. Απασχολεί ανθρώπους όπως ο Will Thomas στην Αμερική, ο οποίος επίσης έχει βγάλει σχετικά βιβλία, επίσης έχει κάνει σχετικές έρευνες και επίσης ανησυχεί όπως έπρεπε όλοι εμείς να ανησυχούμε.